Στις 10 Μαρτίου συνεδριάζει μέσω τηλεδιάσκεψης στο Δημοτικό Συμβούλιο Δράμας, όπου ανάμεσα στα 11 θέματα θα συζητηθεί και το θέμα της λύσης της ΔΕΚΠΟΤΑ, προκειμένου στη συνεδρίαση αυτή να προλάβουν χρονολογικά τα περιθώρια, όπως δηλώνει και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Δράμας, Ανδρέας Χαραλαμπίδης, έτσι ώστε μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο να προχωρήσει η τελική λύση για την πρώην δημοτική επιχείρηση τη ΔΕΚΠΟΤΑ. Ναι, όπως είπατε, στις 10 του μήνα, την Τετάρτη, στις 6 ώρα το απόγευμα, έχουμε συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Τα θέματα είναι 11. Μεταξύ όμως των θεμάτων, το πιο κύριο είναι η λύση της κοινοφορούς επιχείρησης ΔΕΚΠΟΤΑ. Επήγε το θέμα και μάλιστα γι' αυτό και κάναμε και γρήγορα συνεδρίαση, για να πετύχουμε τους χρόνους, στους οποίους θέλουμε μέχρι 31 του μήνα, πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί κάποιες διαδικασίες για την ομαλή πληρωμή των υπαλλήλων, οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή στην ΔΕΚΠΟΤΑ. Πρέπει να τρέξουν κάποιες διαδικασίες και γι' αυτό και έγινε και αυτή η συνεδρίαση. Πιστεύουμε λοιπόν να προλάβουμε αυτές τις χρονολογικές που λέμε προθεσμίες, ώστε να μην πάμε ομαλά στην πληρωμή των υπαλλήλων. Ο κύριος λόγος που έγινε η συνεδρίαση είναι αυτός. Από εκεί και πέρα φυσικά έχουμε και άλλα θέματα, τα οποία είναι περισσότερο με δημοπρατήσεις κάποιων καταστημάτων του Δήμου Δράμας, κάποιων αγροτεμαχίων σε διάφορες σχολικές επιτροπές και επίσης κάποιων ετοιμάτων πολιτών για μειώσεις ενοικίων. Όσον αφορά στη λύση της ΔΕΚΠΟΤΑ, τι ακολουθεί μετά, πέρα από τις προθεσμίες που θέλετε να προλάβετε, με τη διάλυση ενώ της κοινωνικής επιχείρησης, κοιτάξτε, δημοτικής επιχείρησης. Όπως είπατε, χρονολογικά πρέπει να πάρουμε την απόφαση αυτή να πάει στο επόμενο στάδιο για έλεγχο και από εκεί και πέρα πρέπει να τρέξουν αυτές οι διαδικασίες, ώστε οι υπάλληλοι αυτοί να πάνε σε ανάλογες υπηρεσίες του Δήμου για να συνεχίσουν λειτουργίες όλων αυτών των προγραμμάτων τα υλοποιούσε η ΔΕΚΠΟΤΑ. Γι' αυτό και τρέχουμε αυτές τις διαδικασίες. Υπάρχουν περιορισμοί και αυτοί οι περιορισμοί πρέπει να τρέξουμε όλες αμέσως αυτές τις διαδικασίες. Πήγε πρώτα-πρώτα η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Χωρίς την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου δεν μπορούν να τρέξουν διαδικασίες. Μην ξεχνάτε ιστορικά ότι ήμασταν αντίθετοι στη διάλυση του ΔΕΚΠΟΤΑ, αλλά επειδή δεν ψηφίστηκε στον προϋπολογισμό οι ανάλογες πιστώσεις, ώστε και για την πληρωμή των υπαλλήλων και για τη λειτουργία, αναγκαστικά πάμε στη λύση της κοινοφορούς επιχείρησης.